παιδάκι μου λαμπερό. Βασικά, φέξε μου για να δείχνω πιο όμορφη όταν πηγαίνω στο σχολείο, αλλά και για να μαθαίνω γράμματα, έτσι ώστε όταν μεγαλώσω να γίνω αστρολόγος. Λαλή πουλί, παίρνει σπυρί και η μάνα το ζηλεύει. Για το Σαββατοκύριακο είναι σε ετοιμότητα οι 3 σωματοφύλακες φίλοι μου. Μαζούτ, πετρέλαιο, φυσικό αέριο. Και μόλις δώσει εντολή η παγωμένη Πετρούλα, θα ανεβάσουν τη θερμοκρασία στα ύψη. Καλέ, ξέρω κι εγώ να φτιάχνω καφέ. Τι θέλετε αυτήν? Περσινό, ξινό, σταφύλι ή για άβαριο? Αχ καλέ, τι κρίση είναι αυτή. Κάντε κάτι, δεν τα βγάζουμε πέρα. Ξέρετε πόσο πήγαν οι ντομάτες, οι πατάτες, τα φασολάκια, οι μελιτζάνες? Για το κρέας δεν το συζητώ. Μπαίνουμε στο ίντερνετ για να το δούμε. Μπορεί να είμαστε φτωχές, αλλά είμαστε τίμιες. Έτσι, το επιχειρηματικό μας δαιμόνιο ξύπνησε όπως οι ορμόνες της άνοιξης και τα διλήμματα άρχισαν. Καλέ κυρία Πετρούλα, πού είναι καλύτερα να επενδύσω για να ζήσω τη ζωή μου στο Max? Αττικούλα μου, δεν είναι και πολύ σωστή επιχειρηματική κίνηση να ξοδέψεις τα 150 ευρώ που μάζευες σαν μυρμήγκι σε προκαταβολή για να πάρεις μια τσάντα? Εδώ καλέ, δεν έχεις να κάνεις τα δόντια σου, τσάντα θες? Θα λένε όλοι, καλέ, κόψει στο Max η τσάντα που έχει αυτή η κοτσοδόντα η Αττική. Μπάλα μου αντίθαση, μπάλα μου μεγάλη, κάνε αύριο το θαύμα σου. Μπες στα δίχτυα και τέλειωσέ τους πάλι. Είμαι η Πετρούλα, κόκκινη και με κάργα αδρεναλίνη. Πέταξα έξω τον μπούστο. Διεθνή νέα. Σάλος στη Μεγάλη Βρετανία με το σύζυγο της υπουργού Τζάκη Σμιθ, Ρίτσαρντ Τίμνεϊ, αφού αποκαλύφθηκε ότι ο αχαήρευτος νίκιαζε από συνδρομητικό κανάλι ταινίες από αυτές τις αμαρτωλές, τις ακατάλληλες που οι άνθρωποι βγάζουν τα ρούχα τους και τις χρέωνε στο Υπουργείο Εσωτερικών. Τι άλλο θα πληρώσει καλέ αυτό το έρμο το Υπουργείο? Καλησπέρα μπάνκα μου, θέλεις να σε τινάξω? Είμαι η πτυχίουχος τραπεζικός Πετρούλα και άφησα για λίγο την πανεπιστημιακή μου έδρα στις Βρυξέλλες για να έρθω να ακούσω τους προβληματισμούς της γενιάς των 700. Μπορεί να είμαστε φτωχές, αλλά είμαστε τίμιες. Εσύ ειδικά που είσαι και φεμινίστρια, πρέπει να παρέμβεις. Η υπόθεση όμως έχει happy end. Έτσι, ένα πρωί το αποφάσισα. Ακόνησα τα νύχια μου, έδωσα ένα ρουφιχτό φιλί στις 7 ζωές μου, ζωές να έχουν. Πέταξα έξω τον μπούστο. Για αύριο μωρά μου. Προβλέπω βροχές, ισχυρές καταιγίδες και χιόνια στα φρόζεν ορεινά. Οι παγωμένοι άνεμοι θα πνέουν νοτιοδυτική, στα δυτικά 6 με 7 και τοπικά 8 μποφόρ. Στα ανατολικά 7 με 8 και τοπικά 9. Καλέ Θεσσαλονίκη μου, λιποδίαιτη. Αχ, Θεσσαλονικούλα μου, μου ήρθε μια καταγγελία ότι πας στις ταβέρνες, τρως και φεύγεις χωρίς να πληρώσεις το λογαριασμό. Τι άλλο θα πληρώσει καλέ αυτό το έρμο το Υπουργείο? Καλέ δεν τρέπεσαι. Τώρα που θα πρέπει να σε ζηλάβω να δω τι θα κάνεις. Ενώ στο ψιψινέλ νησιά μου από 6 έως 13 βαθμούς ίστρου. Ενώ στα νησάκια XXX που ζουνε τη ζωή τους στο Max από 11 έως 18 βαθμούς. Καζαμίας Μαρτίου. Άνοιξη τιτιβίζουν τα πουλιά, άνοιξη μυρίζουν τα λουλούδια κι εγώ με ένα άσπρο φόρεμα σέρνω το χώρο. Αχ καλέ, ήρθε. Καλησπέρα άνοιξη. Καλησπέρα ορμόνες. Καλησπέρα αλλεργίες μου. Καλησπέρα αμυγδαλιές μου. Καλησπέρα πρώτα μου έρωτα. Είμαι η Πετρούλα και όπου να είναι καρποφορώ. Οι ψαρωμένοι άνεμοι θα πνέουν στα δυτικά ασθενείς
και τοπικά ανατολική, νοτιοανατολική μέχρι 5 μποφοράκια. Στα ανατολικούλια, βόρειο-ανατολική 3 με 5 και αργότερα 6. Γεγονός που ευνοεί την ανθοφορία, τη φυτική ανάπτυξη, αλλά και τον έρωτα. Το χιόνι λιώνει και οι χήμαροι φουσκώνουν. Βλέπω κοτόπουλα στον ύπνο μου. Μοσχαράκια στοιχιώνουν τα όνειρά μου. Ήρθε η ώρα να παντρευτώ το χασάπι μου. Καιρός για απόλαυση στο Max με την Πετρούλα και την Pepsi Max. Είμαι η Πετρούλα και μόλις τελείωσα